Μίλα. Μίλα, Γιάννη. Ακούει. Μίλα. Βάλε στο αυτή, μπράβο. Μίλα, Γιάννη, μην πατάς. Μην πατάς. Μίλα. Όχι, το κρατάει όμως και ακούει. Το κρατάει στο αυτή το τηλέφωνο. Ναι, καμιά φορά το κατεβάζει και το πατάει. Γιάννη. Τώρα ανάβει το φως. Μίλα στο τηλέφωνο, Γιάννη. Στο τηλέφωνο μίλα. Ναι, τώρα ανάβει το φως. Ανεβαίνει στα σκαλοπάτια και ανάβει το φως. Τώρα έχει μπερδευτεί γιατί ανεβαίνει στο πάνω και δεν φτάνει, ανεβαίνει στο κάτω και δεν φτάνει. Πρέπει να κατέβει στο πιο κάτω, αλλά δεν το έχει καταλάβει ακόμα. Εντάξει. Οκ. Ναι. Δώσε μου το τηλέφωνο, Γιάννη. Ευχαριστώ. Μπράβο, Γιάννη. Ωχ, το πέταξα. Bye. Ναι, καλό.